Κύριε Υπουργέ, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Εκτιμώ ότι έγινε μια πολύ ουσιαστική συζήτηση παρόλο στις διαφορετικές απόψεις από διάφορες πτέρυγες που αναπτύχθηκαν. Θα ήθελα εκ προημίου να πω ότι το ζήτημα της αξιολόγησης, όπως την καταργούμε με τον τρόπο που θα έρθει στο πολυνομοσχέδιο, πρόκειται πάρα πολύ σύντομα, σήμερα αύριο, να βγει στην διαβούλευση, στην διάβια, οπότε που θα υπάρχει η δυνατότητα για ουσιαστικότερη συζήτηση. Όπως είπα, για λόγους που έχουν σχέση με τον επίγοντα χαρακτήρα, δεν είμαστε ικανοποιημένοι από τη διαβούλευση που έγινε σε αυτό το νομοσχέδιο. Αναφέρθηκαν και όλες οι πτέρυγες της Βουλής, συμπεριλαμβανομένων και ημών, αλλά στο πολυνομοσχέδιο θα έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε την άνεση χρόνου που μας αντιστοιχεί. Όσον αφορά τα θέματα που συζητούμε, είπαμε ότι έχουν ένα μεταβατικό χαρακτήρα. Γιατί όλα τα θέματα αυτά θα έπρεπε να είναι αντικείμενο διαβούλευσης επί μακρόν. Πλην όμως, δεν μπορούμε ή δεν μπορούσαμε, χάρη αυτής της διαβούλευσης, να αφήσουμε τα ζητήματα έως ότου πάρθουν αποφάσεις να τρέχουν. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Στα πειραματικά και πρότυπα, στα πειραματικά, στις 2 τελευταίες χρονιές είχαμε μπει με εξετάσεις. Αν αφήναμε και αυτή τη χρονιά να είναι με εξετάσεις, τότε όλο το δυναμικό των μαθητών που φοιτούν στα γυμνάσια και στα λύκεια θα προέρχονται από εξετάσεις. Και θα αντιστρατεύονταν τη δική μας λογική, η οποία μπορεί να διαφωνείτε, αλλά είναι η δική μας λογική, η οποία έλεγε ότι θα έπρεπε τα πειραματικά να έχουν μαθητικό πληθυσμό τυχαίου δείγματος. Άρα έπρεπε τώρα να πάρουμε αυτά τα μέτρα όσον αφορά τον τρόπο εισαγωγής, στη μια περίπτωση τα πειραματικά με κλήρωση, στα άλλα όσα αποφασίσαμε τα λεγόμενα ιστορικά να επιλέξουν το δικό τους τρόπο και επέλεξαν με εξετάσεις, ώστε να παραλάβουμε τις προθεσμίες, για να μην ευθυνδιάσουμε τα παιδιά. Στο θέμα του εξεταστικού, καταρχήν χάρηκα ότι ορισμένοι εξημών, πέρα από την συμπολίτευση και από τους ΑΝΕΛ, βρήκαν θετικό τη διεύρυνση των πεδίων. Αυτό καταλαβαίνετε ότι έπρεπε να γίνει τώρα. Δεν μπορούμε να έχουμε φτάσει σε ένα σύστημα με πόσες αδυναμίες. Θα ακούσουμε αύριο και τους φορείς. Αν έπρεπε εκείνο ή το άλλο το μάθημα, το οποίο όμως διευρύνει καταπληκτικά τις δυνατότητες των παιδιών στο να έχουν περισσότερες σχολές. Με τις αδυναμίες, με τις αδυναμίες. Με παράπονα, με παράπονα. Θα μπορούσε να υπάρχει καλύτερο, θα μπορούσε να υπάρχει καλύτερο. Πλην όμως, είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι ενώ στο προηγούμενο σύστημα, αυτό που θα ακολουθούνταν, που θα έχουμε την επόμενη χρονιά, μαθητές με υψηλές επιδόσεις μέναν έξω και τα πανεπιστήμια στερούνταν πολύ καλού μαθητικού δυναμικού, τώρα έρεται αυτή η αδυναμία. Περισσότερες δυνατότητες με την προσθήκη ενός επιπλέον μαθήματος επιλογής. Και αυτό πρέπει να είναι τώρα. Αυτός είναι ο χαρακτήρας του κατεπήγοντος. Αυτό θα μου πείτε, απαντά στο ζήτημα εισαγωγής στα πανεπιστήμια? Σε καμία περίπτωση. Αυτό θα εφαρμοστεί 1-2, δεν ξέρω αν θα είναι και τρίτη χρονιά. Αλλά θα πρέπει να ανοίξει ένα διάλογος ταυτοχρόνως για όλο αυτό το τεράστιο ζήτημα που λέγεται αυτονομία λυκείου, από τη μια, και τρόπο εισαγωγής στα πανεπιστήμια. Προς την κατεύθυνση τη δική μας που είναι η ελεύθερη πρόσβαση. Προφανώς θα χρειαστεί να γίνουν πάρα πολλά πράγματα μέχρι να φτάσουμε εκεί. Αλλά ως τότε δεν μπορούσαμε να καταδικάσουμε την επόμενη και την μεθεπόμενη σχολική χρονιά σε ένα σύστημα το οποίο στενεύει τις δυνατότητές τους. Ταυτοχρόνως δεν μπορούσαμε να επιτρέψουμε να υπάρχει άλλο, σύμφωνα με τη δική μας αντίληψη, η Τράπεζα Θεμάτων, δεν θέλω να αναπτυχθώ εδώ, το έχουμε πει, θα τα πούμε και άλλη φορά, που καταργεί τον αυτόνομο ρόλο του δασκάλου και ενώ άλλα τους έχει διδάξει, άλλα τελικώς τους εξετάζει. Καταστρέφεται απολύτως η σχέση δασκάλων και μαθητή όταν άλλα διδάσκει και άλλα εξετάζει, όπως θα συνέβαινε με την Τράπεζα Θεμάτων. Και πολύ σωστά, όπως είπε και ο κύριος Φωτσάκης, ότι αυτό συμπαρασύρει εκ των πραγμάτων στο να μην συνυπολογίζεται, σύμφωνα με τη δική μας αντίληψη που προτείνουμε, τον υπολογισμό του βαθμού Α και Β λυκείου, γιατί προφανώς θα
προέρχονταν από διαφορετικής δυσκολίας θέματα στην εισαγωγή στο πανεπιστήμιο. Και βεβαίως ότι αναφέρουμε τον βαθμό 9,5 ως μέσο όρο όλων των μαθημάτων, όπως ίσχυε άλλωστε πριν από 2 χρόνια και όλα τα προηγούμενα χρόνια. Γιατί η εφαρμογή του 10 δεν είναι το 9,5 σε όλα τα μαθήματα, γινόταν 10 σε όλα τα μαθήματα, όχι. Ήταν 10 σε ορισμένα μαθήματα που αν δεν έπαιρνες 10 σε 1, 2, 3, 4 μαθήματα στο καθένα, πήγαινε στα εξεταστέως. Με αποτέλεσμα ο βαθμός αποτυχίας από 4% είχε εκτοξευθεί περίπου στο 24%. Μεγάλο μέρος αυτών των παιδιών θα βγαίνουν εκτός εκπαιδευτικού συστήματος και θα οδηγούνταν είτε όπου μπορεί να φανταστεί ο καθένας, είτε στην ιδιωτική εκπαίδευση. Αυτά, επαναλαμβάνω, είναι αλλαγές μεταβατικού χαρακτήρα μπροστά στη μεγάλη αλλαγή που θα ακολουθήσει μετά από διάλογο. Σχετικά με τα ΕΠΑΛ, ήταν και προεκλογική δέσμευση, το είχαμε πει και στην προηγούμενη διάρκεια σύνοδο της Βουλής, ότι η κατάργηση της τεχνικής επαγγελματικής εκπαίδευσης ήταν ολέθρια, όπως είπε και ο κ. Σαμανατίδης πάρα πολύ σωστά, κυρίως γιατί 25.000 παιδιά χάσαν το σχολείο τους. Χάσαν το σχολείο τους. Βρέθηκαν εκτός εκπαιδευτικού συστήματος ή αναγκάστηκαν να ακολουθήσουν άλλες επιλογές που ήταν πάρα πολύ λάθος και θα συνοδεύουν σε όλη τους τη ζωή. Εμείς κάνουμε επανασύσταση και βεβαίως το θέμα της τεχνικής επαγγελματικής εκπαίδευσης είναι ένα ζήτημα το οποίο έχουμε τονίσει πάρα πολλές φορές, ότι θέλει μια ισχυρή υποστήριξη σε πρώτο επίπεδο και μακροπρόθεσμα. Μιλάμε για ένα ενιαίο σχολείο θεωρίας και πράξης, το οποίο όμως θα έρθει και αυτό μετά από έντονο διάλογο με όλους τους φορείς συμπεριλαμβανομένης 3 επίπεδα. Ένα είναι αυτό, ένα δεύτερο είναι η μεταλυκιακή τεχνική εκπαίδευση και ένα τρίτο θα πρέπει κάποια στιγμή να το δούμε σε συνάρτηση με τα τεχνολογικά εκπαιδευτικά ιδρύματα. Όλα αυτά θέλουν προφανώς πάρα πολύ διάλογο. Αλλά ήταν αδύνατο αυτή τη χρονιά να μην επαναπροσλάβουμε τους εκπαιδευτικούς που είχαν βιαίως διωχθεί και να μην επαναστήσουμε όλες τις ειδικότητες που ήταν επίσης προεκλογική δέσμευση της κυβέρνησής μας. Όλα αυτά που σας λέω, ο ελληνικός λαός τα γνώριζε, μας ψήφισε και αυτά και τα υλοποιούμε. Για το θέμα της επιλογής των στελεχών. Κοιτάξτε, σε αυτά τα ζητήματα πήραμε ορισμένες γενναίες αποφάσεις. Ποιες είναι αυτές? Αποποιηθήκαμε το ρόλο μας δια της συνέντευξης, η οποία εμπολής είχε χρησιμοποιηθεί δεν έχει ένα εξαιρετικά υποκειμενικό χαρακτήρα για να υπερκαλύπτει τα αντικειμενικά μετρήσιμα μόρια διοικητικής εμπειρίας και εκπαιδευτικής ικανότητας. Και είπαμε, αφαιρούμε ένα μέτρο που έχει στοιχεία ευθαιρεσίας, ένα κριτήριο, και εισάγουμε την ψήφο των διδασκόντων. Θα συμφωνήσω απολύτως με την τοποθέτηση του Κομμουνιστικού Κόμματος που είπε ότι, και άλλων συναδέλφων, ότι ναι, αλλά αυτό θα έπρεπε να γίνει όχι έτσι, μισό βήμα ή ελάχιστο, με ανακατανομή αρμοδιοτήτων όσον αφορά το καθηκοντολόγια και άλλα. Θα συμφωνήσουμε απολύτως. Γι' αυτό αυτό το μέτρο επίσης έχει, κύριοι συνάδελφοι, ένα μεταβατικό χαρακτήρα. Χρειαζόμαστε μια συνολική επανατοποθέτηση του συστήματος στελέχη της εκπαίδευσης από τον Περιφερειακό Διευθυντή μέχρι τον Διευθυντή του Σχολείου. Και το είπα και στην ερώτηση που είχαμε τον κύριο Φορτσάκη, στην επίκαιρη ερώτηση, ότι μπορούμε να φτάσουμε σε ένα σύστημα που να μην υπάρχουν περιφερειακές διευθυντές. Στην κατεύθυνση της συρρίκνωσης των διοικητικών υπηρεσιών, πιο πολύ εκπαιδευτική στα σχολεία, λιγότερα έξοδα από πλευράς του κράτους και μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα. Γιατί θα έχουμε μια εκχώρηση αρμοδιοτήτων από πάνω προς τα κάτω, έτσι ώστε ο σύλλογος των διδασκόντων πραγματικά να έχει ένα πιο ουσιαστικό χαρακτήρα. Αλλά αυτό δεν μπορούσε να γίνει σήμερα. Θα γίνει επίσης σαν αποτέλεσμα διαλόγου μέσα σε 1-2 χρονιές, όσο χρειαστεί, όσο πιο σύντομα γίνεται, με όλους, ώστε να φτάσουμε σε ένα πραγματικά διαφορετικό σύστημα. Τώρα όμως δεν μπορούσαμε σε καμία περίπτωση να παρατείνουμε θητείες και των σχολικών συμβούλων, των διευθυντών εκπαίδευσης και των διευθυντών των σχολείων. Για τους σχολικούς συμβούλους, που είναι άλλο πράγμα, δεν είναι διοίκηση, είναι ένας άλλος ιδιαίτερος ρόλος, δεν ήμασταν έτοιμοι να αποφασίσουμε σε μικρό χρονικό διάστημα πώς θα έπρεπε να είναι. Αυτός είναι ο λόγος που παρατάθηκε η θητεία τους μέχρι το Δεκέμβρη. Δεν έκανε φοβερό πράγμα. Θα καθίσουμε εκεί, επειδή θα έχουμε και χρόνο, πιο άνετα να συζητήσουμε από την αρχή το ρόλο των σχολικών συμβούλων, τα προσόντα, τον τρόπο επιλογής. Αλλά εδώ σας λέω ότι
προκρίνουμε για αυτόν τον τρόπο. Και επειδή ακριβώς το προκρίνουμε, για να μπορέσουν να υλοποιηθεί το τρίτο κριτήριο της συμμετοχής των συναδέλφων δασκάλων στην διαδικασία εκλογής, θα έπρεπε οι δάσκαλοι και οι καθηγητές να είναι στα σχολεία. Άρα αυτό έπρεπε να ψηφιστεί τώρα για να μπορέσει η διαδικασία προκήρυξης, υποβολής δικαιολογητικών, έλεγχος δικαιολογητικών, για να μπορέσουν να πάρει σάρκα και οστά αυτή η πρόσθεση της κυβέρνησης. Τέλος, για τους φοιτητές, κακώς η λέξη αιώνιοι, δεν μου αρέσει καθόλου, οι φοιτητές που απόλυσαν τη φοιτητική ιδιότητα, χαίρομαι που ο κύριος Φορτσάκης όχι το είπε, αλλά και ο ίδιος όταν ήταν πρίτανης, αγωνιούσε από αυτήν την ρύθμιση η οποία απέκλειε ξαφνικά φοιτητές, οι οποίοι είχαν σταχθεί στο πανεπιστήμιο, έχοντας ένα κοινωνικό συμβόλαιο με την πολιτεία, ότι άπαξ και αποκτώ τη φοιτητική ιδιότητα, δεν τη χάνω ποτέ. Αυτό ήταν το συμβόλαιο. Καλό, κακό, στραβό, αυτό ήταν. Επομένως, άρχισαν τις σπουδές τους φοιτητές, για διάφορους λόγους, υποκειμενικούς, αντικειμενικούς, ό,τι θέλετε, διέκοψαν, παρέτειναν και ξαφνικά έρχεται μια πολιτεία και λέει όχι, δεν ισχύει εκείνο το συμβόλαιο, πρέπει σε 2 χρόνια να φύγεις. Είναι άδικο. Είναι άδικο. Και ο κύριος Φορτσάκης είπε ότι πρότεινε ορισμένα μέτρα να τους καλέσουμε αυτούς να εγγραφούν κτλ. Εμείς λέμε ότι έτσι και ένας φοιτητής θέλει να σπουδάσει, να μπορεί να σπουδάσει. Δεν νοείται απώλεια φοιτητικής ιδιότητας και ιδιαίτερα, επαναλαμβάνω, χωρίς να τον έχεις προειδοποιήσει. Το τι θα κάνουμε στο μέλλον, αν θα πρέπει αυτή η ιδιότητα να ανανεώνεται έτσι ή αλλιώς, μπορούμε να το συζητήσουμε. Αλλά αυτή τη στιγμή, όποιος θέλει να γευτεί το μορφωτικό αγαθό, να μπορεί να το κάνει και όσοι έχουν διαγραφεί, επανέρχονται όλοι. Τέλος. Άκουσα πολύ ενδιαφέροντες προτάσεις. Μερικές από αυτές λίγο να τις συζητήσουμε πώς μπορούν να ενταχθούν, γιατί έχουν και βάση και πραγματικά είναι και δίκαιες. Παραδείγματος χάρη, λέω ένα παραδείγματος χάρη, είναι πολλά. Μπορούμε να δούμε πάρα πολύ θετικά το θέμα της μοριοδότησης του μεταπτυχιακού του 1 έτους. Πάρα πολύ θετικά. Και ορισμένες άλλες προτάσεις. Αυτές θα τις δούμε και στην κατάρθρο και στις νομοθετικές βελτιώσεις που μπορούμε να φέρουμε. Πάντως νομίζω ότι μπορεί να βελτιωθεί σε αρκετά έως πολλά σημεία το νομοσχέδιο που έχουμε φέρει. Θα έχουμε την ευκαιρία αύριο με πολύ μεγάλη προσοχή να ακούσουμε τους φορείς για τις τοποθετήσεις τους και τις προτάσεις τους, όπως και αύριο στην κατάρθρο, έτσι ώστε να φτάσουμε στο καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Πάντως θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους από την καρδιά μου.